Είχαμε συνεδρίαση στο μεταξύ των θεμάτων ήταν και αυτό τη παραχώρηση των εκείνων δημοσίων στην Ελλάδα. Έγινε μια αναδρομή. Θα πω δύο πράγματα περαιτέρω προκειμένου ότι θα γίνει εκδομή κάποιων πραγμάτων που ενδεχομένω δεν αναγνωρίζεται. Η παραχώρηση λοιπόν των εκείνων δημοσίων στην Ελλάδα και ταυτόχρονα στο υπερταμείο σημαίνει παραχώρηση τη δημόσια περιουσία ω εγγύηση τη εκπλήρωση των υποχρεώσεων του δημοσίου στου κρατητέ για 99 χρόνια. Παραχωρώντας του χρόνου τη δυνατότητα εκμετάλλευση τη εκπλήρωση και σε περίπτωση αδυναμία εκπλήρωση των μονοπωλιακών υποχρεώσεων τη χώρα, είπα το ακόμα έρθει, και την πώληση του Δευτέρα δεν έσκασε μια φύση. Άρα λοιπόν, βλέπετε καταρχήν ποιο είναι ο σκοπό. Είναι μια μνημονιακή δέσμευση τη χώρα μα, προκειμένου αυτά όλα τα ακίνητα να είναι ενέχειρο. Έτσι, σε αυτό το πράγμα συμβαίνει. Βεβαίω, προφανώ, φαντάζομαι ότι όλοι μα εκφράζουμε την πλήρη αντίθεσή μα σε αυτή την εκχώρηση και βέβαια ζητάμε οι δημόσιες περιουσίες να αποδοθούμε στους δημότες της Τουρκίας Ενωμένης. Σε συνέχεια κάποιων πραγμάτων που είχαμε αναφερθεί την προηγούμενη φορά, βλέποντας και κάποια ακίνητα, θα αναφέρω επί παραδείγματι ότι ο σταθμός μετακόλπησης απορριμμάτων, ο οποίος είναι παραπορημένος στο Δήμο μας, παραχωρήθηκε το 11 για 27 αναπαθώνα, είναι μέσα στα ακίνητα τα οποία πήγαν στην εταιρεία ακινήτων δημοσίου. Και βέβαια, επίσης και θέλω να πιστεύω ότι δεν θα υπάρξει χρονική στιγμή, φέτος, μετά από ένα χρόνο, μετά από 5 χρόνια, δεν έχει σημασία, κατά την οποία θα μας ζητηθεί να πληρώσουμε και ενίκιο, ενδεχομένως, για μια εγκατάσταση η οποία μας έχει παραπονηθεί εδώ και χρόνια. Ένα δεύτερο θέμα στο οποίο θα αναφερθώ είναι το εργαζόμενο του βοήθεια στο σπίτι, οι οποίοι με επισκέφθηκαν πριν 10 περίπου μέρες μαζί με τον πρόεδρο του ΚΑΠΑ, τον κ. Κεμάνη, θέτοντας το πολύ σοβαρό θέμα το οποίο τους απασχολεί, που δεν είναι άλλο από την εργασία τους. Θα ενημερώσω λοιπόν ότι οι εργαζόμενοι στην βοήθεια του σπίτι δουλεύουν εδώ και 15 περίπου χρόνια με συμβάσεις, οι οποίες ανανεώνονται κάθε χρόνο. Προσελήφθησαν μέσω του ΑΣΕΤ με διάφορες αποστολικές διαδικασίες. Και βέβαια η λύση η οποία επιχείρησε να δοθεί τώρα, φαντάζομαι ότι είστε κοινωνοί, για τις 3.000 προσλήψεις που πρόκειται να γίνουν μέσω διαδικασίας όπως έγινε για τους εργαζόμενους στην καθαριότητα. Η διαδικασία αυτή λοιπόν, οι εργαζόμενοι και εμείς θεωρούμε ότι είναι προβληματική. Και γιατί είναι προβληματική? Τα πρώτα στοιχεία δηλώσεις αυτά που έχουμε από την 3K, 3K να θυμίσω ήταν η διαδικασία με την οποία θα προσληφθούν οι μόνιμοι στην καθαριότητα, δείχνουν ότι ελάχιστοι από αυτούς που δούλευαν προσελήφθησαν έστω ως προσωρινή. Από τα 4, που να πω για παράδειγμα, από τα 4 άτομα που δούλευαν στο Δήμο μας, μόνο ένας προσελήφθη με τους προσωπικούς πίνακες και αυτός στη Θεσσαλονίκη, όχι στον τόπο των συμπερόντων. Και βέβαια αυτό συνέβη γιατί η μοριοδότηση είναι τέτοια η οποία υπερκερνά τα όποια άλλα χαρακτηριστικά. Άρα λοιπόν υπάρχει ο δικαιολογημένος
στο σπίτι, ότι παρόλοι δουλεύουν τόσα πολλά χρόνια, θα υπάρξουν αρκετά άτομα τα οποία θα μην απέξουν. Άρα λοιπόν μάλλον δεν είναι ο πιο δόκιμος τρόπος ή ο πιο σωστός τρόπος. Θα πρέπει οι κυβερνώντες να σκέψουν πάνω στο πρόβλημα και να δούνε πώς μπορούν να λύσουν το πρόβλημα το οποίο εισκύπτει. Θα πω εγώ για παράδειγμα ότι θα μπορούσαν να απομειωθούν οργανικά στις δομές των Δήμων. Όλα βέβαια θέλουν νομοθετικές ρυθμίσεις. Εγώ όμως δηλώνω την αγωνία τους και λέω πράγματι ότι με αυτόν τον τρόπο, όπως τουλάχιστον στα προσωρινά αποτελέσματα της 3K μείναν πολύ απ' έξω, το ίδιο θα συμβεί και με όποια προκήρυξη γίνει και τους εργαζόμενους που είναι στο σπίτι. Ευχαριστώ. Δηλαδή όλοι είναι ακροδεξιοί. Νομίζω
ορισμένοι έχουν ακόμα την ίδια άποψη. Γιατί σκέφτεται ο Δήμος Βέργες να κάνει μετά αυτά τα γεγονότα τα οποία αν δεν θα βγει και τελικά θα απασχολεί ο ελληνικός λαός και απειλώντας όλα αυτά τα προβλήματα τα οποία είναι τα μνημόνια ή οτιδήποτε άλλο ή συντάξεις για να περνάνε έτσι στον τούπο. Νομίζω ότι κύριε Δήμαρχε και προς όλους τους υποψήφιους δημάρχους να βγουν να κάνουν τις κινήσεις εκείνες όπου δει είτε λέει το ΙΕ και λέω από τη Δημήτρα, ώστε να σώσουμε κάτι όσον αφορά την περιφάνεια την οποία έχουμε. Πάντως, αυτό όσοι επικοινωνήσουν από την Αμερική είναι καμένοι και να αρχίσουν να λένε εκεί να κάνουμε βάσει στον Πόλο, στην Αλεξανδρούπολη. Σιγά σιγά μας φέρουν και καμιά βάση στην Βέργεια. Δηλαδή, για να κάνουν και να το αφήσουν, να το αναβάλουμε το όνομα να μείνει στην ιστορία, νομίζω ότι αυτό δεν τιμάει τον ελληνικό λαό. Αλλά εμείς σαν Βερείς, σαν άνθρωποι εδώ, το οποίο είναι τα ιστορικά μνημεία της Μακεδονίας, εδώ είναι ο Φίλιππος, εδώ ήταν η Μακεδονία, πρέπει επιτέλους να αντιδράσουμε. Αλλά εμείς κάνουμε τον ίδιο. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συμβουλοί, επαγγελμένα από τη θεσμική ιδιότητα που έχω, προσπαθώ να κάνω καλοπροέρετη κριτική στον Γιώργο Γιασίδη. Αυτός όμως ο οποίος μου απαντήσει, συνήθως τον χρόνο που έχει να πει με το ξέρετε και ο Παγιάννη Γήπατε στο Τάδε Συμβούλιο, στο Τρίτο Συμβούλιο, ο οποίος τον Γιασίδη θα αντιλαμβάνεται πλέον ότι από εδώ και πέρα θα έχει συνέχεια να μπροστά του και πίσω του γιατί του. Να ξέρετε και ο Γιασίδη θα είμαστε μαζί σε όλα τα δημοτικά συμβούλια. Απλώς απαιτώ από εσάς, κύριε Γιασίδη, απαντήσεις στα ερωτήματα που θέτω με τη θεσμική μου ιδιότητα. Στην προηγούμενη συνεδρίαση ζήτησα να μου παραδώσετε τις απαιτητές πληρωμές που κάνετε σαν δήμαρχος με την ιδιότητα που έχετε και νόμιμα τις κάνετε στο τυπικό του κομμάτι. Και παρότι πέρασαν 20 μέρες από τότε, και αυτό να τα ακούσουν όλοι οι σύμβουλοι, πρώτα με σημαντικές ενημέρωσες, μέχρι σήμερα δεν μας έχετε παραδώσει τίποτα. Γιατί έχετε κάτι να αφήσετε. Ο κ. Πέτρος Αρχαγγελίδης, γνωστός σε όλους σας, γνωστός μηχανικός της πόλης, πληροφορήθηκα από τον ξένο κ. Γραμματέα ότι ήθελε να ενημερώσει τα στελέχη της αντιπολίτευσης για κάποια θέματα που έχουν κάνει απεριθμητές αναθέσεις. Ένα παρόμοιο θέμα δηλαδή με αυτό που έθεσα στην προηγούμενη συνεδρία. Θα ήθελα να τοποθέτησε σας, κύριε Γιασίδη, τι συμβαίνει στην υπόθεση που θίγει ο κ. Αρχαγγελίδης με τις απεριθμητές αναθέσεις. Σε συνέχεια τη παραγωγή που έδωσε την προηγούμενη, η οποία παραδόθηκε στην κατάληψη.
Μη σπέψετε, κύριε Μπουργιαζίδη, να μα πείτε τι φταίει για την αρχαιολογική υπηρεσία. Εσεί να μα πείτε τι κάνετε ω δήματο. Πήγατε στο Υπουργείο Πολιτισμού που βρίσκετε πόρτε. Έστω τώρα σκέφτεστε να καλέσετε την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου εδώ για να δουν από πρώτο χέρι τον βιασμό τη πολιτιστική μα οικονομία. Βολευτήκατε, πιστεύω, ότι αυτή είναι η αλήθεια. Θα δώσετε τι ευθύνε σα αλλού. Άσχετο το 2014 υποσχόσασταν στου αντίπου όταν του επισκεφτήκατε προεκλογικά πω θα κάνετε τα πάντα για να πάρει ζωή ο τόπο. Από τη μία επιτομή τη συνέπειά σα τη πολιτική και δημοκρατία τη τάση σα. Και μέσα να φέρουμε σε τοπικέ κοινότητε, κυρίε και κύριοι σύμβουλοι. Θέλω να σταθώ στο δεύτερο ευαίσθητο και κρίσιμο ζήτημα των αποκλειστικών δικτύων. Στο θέμα που ο κ. Βοριαζίδη ξεπέρασε τον εαυτό του. Μία από τι δεκάδε υποσχέσει που μοίρασε αφιλώ προεκλογικά ήταν η πρόοδο των αποκλειστικών δικτύων σε όλε τι δημοτικέ κοινότητε. Η πραγματικότητα είναι όμω, όπω ξέρουμε όλοι πολύ καλά, πω μετά από 8 ουσιαστικά χρόνια του κ. Βοριαζίδη στα πράγματα, τα χωριά μα παρέμειναν στην ίδια κατάσταση, κυρίε και κύριοι σύμβουλοι. Σε ένα πράγμα πιστεύω πως η τρίτη ο οποίο Βοριαζίδη συνεπήρησε. Σε μια προσωπική εξυπηρέτηση στον τόπο τη καταγωγή του, στο διαβατό. Έστω και τώρα, μερικού μήνε πριν τι εκλογέ, εξασφάλισε την ένταξη του δικτύου τη κοινότητα διαβατού στην αναγκαστική αποχέτευση. Ερωτώ όμω του πάντε και πρώτα εσά, κύριε Πολιτική Σύμβουλο τη Πολυσυφία. Δεν θα έπρεπε σε μια πιστή διοίκηση να είσαι την ίδια μέρα και τέτοια σταθμά για όλε τι κοινότητε, να μην χωρίσουν του δημότε μα σε παιδιά και από παιδιά. Θα ζητήσω επίση την κατανόηση σα, γιατί είμαι καλεσμένο σε μια εκπομπή τηλεοπτική και θα πρέπει να αποχωρήσω. Ο Φιλόδημος είχε 5 εκατομμύρια όριο λοιπόν. Και με τα 5 εκατομμύρια
μπορούσα να κάνω, όχι μαζί με τον τρόπο την Αγία Μαρία. Ρωτήστε κύριο Παγιάννη, δεν τρέχουμε κάτι. Θα τα πούμε όλα. Εμείς ενημερώνουμε για ό,τι μας ρωτάει ο κόσμος, ενημερώνουμε. Κάντε το ίδιο και εσείς. Ρωτήστε. Έτσι. Βεβαιότατα. Και χαίρομαι γι' αυτό. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Την ευθύνη την έχουμε εμείς ως Δήμος, επιπρόσθετα
Υπάρχει ένα θέμα με τα παιδιά, τα ενήλικα που κυκλοφορούν εκεί πέρα, αλλά νομίζω όλα μπορούν να λυθούν. Μπορεί να δημιουργηθεί ένα άλλο χώρο συγγενής, έτσι ώστε το συγκεκριμένο χώρο να το επισκέπτονται οι τουρίστες. Αν θέλουμε πραγματικά να βοηθήσουμε την ανάπτυξη του τόπου, εγώ αυτή τη στιγμή δεν λέω, δεν έρχομαι, προτείνω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όσο και η τοπική διοίκηση το αντιμετωπίζουν ως εμπόρευμα
Και γι' αυτό έχει επιβληθεί το τέλος 80%, το οποίο βέβαια ενσωματώθηκε στους λογαριασμούς σε εμάς εδώ αργότερα. Έχουν συστήσει τη ΔΕΙΑ ως επιχειρήσεις που παρέχουν τις ειδικές υπηρεσίες σύνδευσης και αποχέτευσης με ιδιωτικοοικονομικά κριτήρια. Και έχουν επιβάλει την αρχή της ανταποδοτικότητας στη λειτουργία της, τι δηλαδή, έχουν φορτώσει όλο το κόστος της λειτουργίας στις πλάτες των δημοτών. Σε πολλούς δήμους βέβαια, όπως και στο δικό μας, το Δήμο Βέρειας, έχει ιδιωτικοποιηθεί ένα κομμάτι της λειτουργίας. Σε εμάς ο βιολογικός καταλυγός που έχει παρωθεί σε εργολάβο. Το πλαίσιο αυτό δεν αμφισβητήθηκε από κανένα. Πιάσανε επιμέρους πλευρές, ζητήματα διαχείρισης κλπ. Πριν της λαϊκής εισπύρωσης βέβαια, λέμε ότι δεν το αμφισβητεί κανένας. Η όποια κουβέντα που αναπτύχθηκε στο Δημοτικό Συμβούλιο είναι και αποπροσανατολιστική. Και περιέχει από πλευράς τοποθετήσεων και κάποια φρεντρά ή αν θέλετε συγκοφαντικά, γιατί είχε τοποθέτηση του Προέδρου της ΔΙΑ ότι ο κομμουνιστής δήμαρχος της Πάτρας, επειδή δεν ιδιωτικοποίησε τον κυβερνητικό καθαρισμό, φεσώνει τον Δήμο, ενώ εδώ ένας άλλος κομμουνιστής κατά τον ισχυρισμό του παρέδωσε τον κυβερνητικό καθαρισμό στον εργολάβο και από εκεί αποκομίζονται κέρδη για τον Δήμο. Κλείνοντας, βέβαια ο καθένας μπορεί να δηλώνει ό,τι θέλει. Θέλω να απευθύνω συγκεκριμένα ερωτήματα και ζητάμε απαντήσεις. Προτείνεται η διοίκηση του Δήμου να διεκδικήσει την κατάργηση της ανταποδοτικότητας της υπηρεσίας ίδρυσης και αποχέτευσης που παρέχει στους δημότες με αποτέλεσμα η ανταποδοτικότητα, δηλαδή να έχουν καταστεί αυτές τις υπηρεσίες ακριβό εμπόρευμα. Προτείνεται η διοίκηση του Δήμου και της ΔΕΙΑ να αφαιρέσει το πρώην τέλος 80% που ενσωμάτισαν στους λογαριασμούς, ώστε έστω να προσφέρουν μια ανάσα στους δημότες. Η διοίκηση της ΔΕΙΑ έχει καλέσει απολογία υπαλλήλους με πρόσχημα ότι μίλησαν για τον βιολογικό καθαρισμό και αν είναι πόσους. Προτίθεται, αν υπάρχουν αυτές οι κλήσεις, να τις αποσύρει. Και τέλος, ζητάμε ως λαϊκή συσπήρωση να μας δοθούν πλήρη στοιχεία για όλη την λειτουργία του βιολογικού καθαρισμού από την ημέρα που παραδόθηκε η λειτουργία της εργολάβου. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Εγώ θα ήθελα για μια φορά κύριε Δήμαρχε, κύριοι Αντιδήμαρχοι, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, να επισημάνω ότι στο δημοτικό διαμέρισμα του ΠΙΑΣ δεν μπορούν οι κάτοικοι να περπατήσουν με αυτοκίνητα, αλλούδι και πεζή λόγω των μεγάλων τομών που υπάρχουν. Εκτός αυτού, είδαμε, μας είχε πει ο κ. Αντιδήμαρχος ότι τώρα, σήμερα, αύριο, τον Μάρτιο, τον Απρίλιο, φτάσαμε στον Οκτώβριο, εν πάση περιπτώσει, δεν έγινε τίποτα. Ένα άλλο θέμα που υπάρχει και ένα άλλο σοβαρό πρόβλημα είναι οι χαλιποστρώσεις των αγροτικών δρόμων. Δεν μπορούν οι αγρότες να πάνε στα αγοράκια τους. Απευθυνόμενος βέβαια στον κύριο Αντιδήμαρχο, λείπει τώρα, βέβαια, δεν ο οποίος είναι για την αγροτική οροπία, μου είπε ότι να συμμετώ γιατί ήταν και μερικά που τα έχει ο άλλος αντιδήμαρχος, ο κ. Παπαδόπουλος. Δηλαδή, δεν μπορούν να συμμετούν οι δύο αντιδήμαρχοι, δεν μπορούν να συνεργαστούν για να μπορέσουν να διορθώσουν αυτά που πρέπει να διορθωθούν. Να μπορεί ο αγρότης της δικιάς να πάει στο βοράκι του. Και ένα τρίτο θέμα, είχα ακόμη ένα, αλλά διάβασα σήμερα ότι έχει δημοκρατική διαγράμμιση της, του δρόμου πατρίδας του Ρούχου Στυχιά. Ένα άλλο θέμα έχω και εγγράφος και προχωρικός, έχω ζητήσει πάρα πολλές φορές τη μικρά κομμάτια ασφαλτοστρώσεις ή τσιμεντοστρώσεις εντός των οικισμών Φυτιάς, Αγίου Νικολάου, Φωστοχωρίου. Εδώ όλοι οι αγροτικοί δρόμοι τα δημοτικά διαμερίσματα που κάνουν και δεν συμμαζεύονται έχουν ασφαλτοστρωθεί. Και εμείς πάμε στα σπίτια μας, γιατί μιλάμε εντός οικισμού και μιλάμε για κατοικημένες περιοχές. Πάμε στα σπίτια μας, μάλλον δεν μπορούμε να πάμε στα σπίτια μας. Γιατί όταν βρέθηκε όλα.
έκλεισε. Διότι όταν βρέχει κιόλας, δημιουργούνται μεγάλες νεροπαγές και δυστυχώς δεν μπορούμε να πάμε. Παρακαλώ πολύ, ας το προσέξουμε αυτό, κύριε Δήμαρχε. Και κύριε Αντιδήμαρχε, ο καθένας στον τομέα του. Ευχαριστώ. Κάτι άλλο, συγγνώμη. Τελείωσαν τα παράπονα την Κυριακή στις 14 του μηνός. Έχουμε γιορτή Τσίπρου, Χασού και Κάσαμο στην Πιτιά, στην θέση Τραμό Πηγάδη και είστε όλοι καλεσμένοι. Ευχαριστώ. Σε άμεση χρόνο ότι το ετοιμάζεσαι για μάτι, όχι μόνο παράπονο. Λοιπόν, κύριε Καλλιούδη, και όσα με ιδιαίτερη χαρά την απάντηση πάνω το κύκλο που του έδωσα να υπογράψει του Προέδρου της Θεάτου, γιατί δεν ήταν να το πάρεις αυτή. Και λέω ιδιαίτερη χαρά, διότι η απάντησή του ήταν μια αφορμή για να πω μερικά πράγματα ακόμα σχετικά με τη λειτουργία της Θεάτου και με το ανταποκριτικό εισαγωγικά τέλος του 80%, αλλά και μερικά πράγματα ακόμα σε ό,τι αφορά την κακή χρέωση από τη ΔΕΙΑ. Θα σας ευχαριστώ επίσημα κείμενα και έγγραφα του συλλογών του πολίτη, αλλά και έγγραφα υπουργείων, για να δούμε λοιπόν πότε έλεγε αλήθεια ο πρόεδρος ΔΕΙΑ, ο κ. Σαφαρίδης. Πότε έλεγε αλήθεια. Για να λέω πώς έλα. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά το τέλος, το οποίο ακόμα δεν μου είπε το τέλος αυτό με ποια διαδικασία ενσωματώθηκε, με ποιο νόμο ενσωματώθηκε. Και θα του πω σε λίγο, θα σας πω μόνο σε λίγο, φαντάζομαι θα δει τα πρακτικά και θα ακούσει, δεν μπορώ να τον περιμένω, έχω αγωνία. Λοιπόν, θα σας πω και περιπτώσεις από άλλους δήμους, τι ακριβώς έπρεπε να αυτή η δήμη. Λοιπόν, βασική προϋπόθεση για το ανταποκριτικό αυτό τέλος, σύμφωνα με τον νόμο, το 10.69, ήταν αποτελεί η ύπαρξη πραγματικής κατανάλωσης ύδατος επί της αξίας της οποίας υπολογίζεται το τέλος. Κατά την άποψη του συνηγόρου του πολίτη, το τέλος αυτό πρέπει να αφορά μόνο στις περιπτώσεις πραγματικής κατανάλωσης και όχι στις περιπτώσεις κατά τις οποίες επιβάλλεται τη διάρκεια ελάχιστη κατανάλωση ή όποια επιστράμαση δεν υφίσταται. Λοιπόν, στο Υπουργείο των Υπολογισμών, υπόψη την απόφαση του συνηγόρου του πολίτη, πάνω την χρονοδότησή του, την 11.366 οκτώ-5 και 22.2010, λέει λοιπόν, μεταξύ άλλων, αναφέρει το τέλος και λέει ότι αυτό υπολογίζει 80% της αξίας του καταναλωστόμενου ύδατος, δηλαδή της πραγματικής κατανάλωσης και επομένως όχι της πραγματικής οριζόμενης ως ελάχιστας πάγιας κατανάλωσης και μάλιστα η αρχή προτείνει την άμεση κατάργηση του τέλους για τους λογαριασμούς αυτούς. Επιπρόσθετα λοιπόν, επιπρόσθετα, με απόφαση του Γενικού Γραμματέα Αποκέντρωσης Διοίκησης Αποδρομής Γενικής Πελοποννήσου Δυτικής Ελλάδας και Ιωνίου, ακυρώθηκε η απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου. Θα σου πω και απόφαση, είναι εδώ, αν θέλετε, διαθέσιμη. Λαμβάνοντας υπόψη την αίτηση του νερού του πολίτη και λέει ότι η αξία του νερού, στην αξία του νερού, ο νόμος απαιτεί τα αυτή να υπολογιστεί επί της πραγματικής αξίας, πραγματικής κατανάλωσης. Δηλαδή, όχι αυτό που κάνει η ΔΕΙΑ και λέει από 0 μέχρι 18 τυπικά αυτή η τιμή και από την εθνική αυτή η τιμή. Λέει, αυτό το τέλος τι το εισπράξατε από το κράτος, το εισπράτετε για να μπορέσετε να πάρετε από τον κόσμο, να το ενσωματώσετε. Πού όμως, στα 3 τυπικά που κατανάλωσε, όχι στα 18 που πάει πάλι ο εσύ, ωραιότατο το χαράσει. Όχι στα 18, στα 3 που κατανάλωσε. Και εδώ υπάρχουν πράξεις λοιπόν και αποφάσεις από επιτροπέων διοικήσεων, δεν έχω χρόνο, θα σας πω επίσης και για την ΔΕΙΑ Ελασσόνας για παράδειγμα, όπου εκεί πέρα πάλι με έγγραφο το οποίο ήταν την αποκεντρωμένη, αλλά σκουπόθηκε ο Δήμος και το καλύπτει. Ο κύριος επίσης, όπως επίσης κύριε Δήμαρχε, ο Δήμαρχος Σερών πήρε απόφαση και έχει μετά το τέλος του μαγείου αυτού πήγε σε μείωση 9,42 και 17.
χρηματοδοτούνται πλέον εξ ολοκλήρου από το ΠΔΕ. Δηλαδή, όχι άλλα χρήματα για τα ΕΣΠΑ. Ούτε να αναφίσετε το 80% για να πλεγάνε να κάνει τα πάνω της ΕΣΠΑ. Αυτά πλέον είναι ολοκληρωτικά χρηματοδοτούμενα. Και πολλά άλλα. Και πολλά άλλα θα ήθελα να δω και ο Σέρβις. Τι δείτε μια παρέτηση. Θέλω κακό στα έντυξη τώρα. Όχι, μια παρέτηση. Ξέρετε το θέμα αυτό στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αλλιώς το θέλουμε εμείς. Ξέρετε το και ας έρθει την υπηρεσία από τη ΔΙΑ να δει να μας πει λοιπόν η υπηρεσία για ποιο λόγο δεν είναι καραμπινάτα. Γιατί το θα πρέπει στο Δήμο και να μαθαίνουν όλους. Όλους και εμάς τους δικούς σας. Όλους. Λοιπόν, θέλω να το Δημοτικό Συμβούλιο. Μ' αρέσει αυτό το κριτική που κάνεις Γιώργο, αλλά να πω λίγο το εξής. Εσύ βλέπεις κάποιες πατάρες, ας πούμε, στη Δία. Βλέπεις κάποιες πατάρες στη Δία. Δηλαδή, όλα αυτά δεν μπορούν να γίνουν με ΕΣΠΑ. Γιατί με ΕΣΠΑ μπορεί να γίνει το 20%. Τώρα, το 80% πώς θα γίνει. Κάθε έργο είναι χρηματοδοτούμενο από μέσα στο Ευρωπαϊκό. Όχι, σε ρωτάω γιατί σε εμπειρία, γι' αυτό σε ρωτάω. Όχι, αλλά μην πει πρόεδρο ότι τα χρήματα αυτά είναι για το ΕΣΠΑ. Δεν μπορεί να πάει το ΕΣΠΑ. Λοιπόν, δηλαδή θα θέλαμε, τι θα θέλαμε, να μην μπορούν να γίνουν και οι τάρες, α πούμε. Τι θα θέλαμε. Θα έρθει κάποια στιγμή το θέμα βεβαίω για να συντηρηθεί. Τι είναι το παρακάτω, κύριε Δημοτήρη. Κύριε Δημοτήρη, σα κοιτάω στα μάτια. Διαπραγμάτευση. Είπατε νωρίτερα για την καταγγελία καταγγελίδη, είναι σε διαπραγμάτευση. Δεν είναι σε απευθείας ανάθεση. Μάλλον δεν είδατε την καταγγελία του, γιατί εγώ την είπα. Τι σημαίνει διαπραγμάτευση. Γιατί αυτό έχει δύο σχέδια. Είναι απευθείας ανάθεση της τάξης των 105.000 με πρόσχημα στο τεχνικό κομμάτι του, με πρόσχημα ότι είναι έκτακτο φαινόμενο, έκτακτη ανάγκη, κάτι που δεν ισχύει και είναι παραβιάσεις όλου του άρθρου. Η υπηρεσία θα αφήσει το χρέος χάρη. Αυτό θα το συζητήσουμε επειδή βλέπω ότι εσείς είπατε διαπραγμάτευση. Εγώ θέλω να σταθώ σε αυτό που είναι διαπραγμάτευση. Και θέλω να το συνεχίσουμε όμως το θέμα, άμα σας αφήνει το πρόεδρο. Τώρα, επειδή είπατε κάτι για το σαφάτο σας ρώτησε ο κύριος Μαρκούλης, αν θέλετε μέσα σε αυτή την συνεδρίαση που θα κάνουμε, ας κάνουμε και το βιολογικό. Γιατί πάτε λίγο ξαναπείτε, εκτίθεστε. Το βάζω στον λόγο να κάνει κάποιο τρέχο στο θεσμό σα. Εκτίθεστε. Αν θέλετε να το συζητήσουμε εδώ, ανοιχτά, να το δέχουμε θέμα για να μην χάσουμε τον χρόνο. Αλλά εκτίθεστε. Τώρα. Αν έχετε κάτι να καταγγείλει, να το κάνετε. Δεν έχω να καταγγείλω. Για το θέμα της Πάτρας, κύριε Δημαρχή. Κοιτάξτε, γιατί δεν θέλω να καταναλώσω τον χρόνο ο κακός ο πρόεδρος δεν θα με ρωτήσετε. Αν θέλετε, φέρετε το εγώ να όπως ο συνάδελφος ο Μιχαηλίδης είπε να το συζητήσουμε σε μια ημερήσια διάταξη για να έχουμε και εμείς τον χρόνο να εισηγηθούμε. Γιατί έτσι δεν γίνεται. Ήθελα να ρωτήσω πάλι εσάς, γιατί είχα κουραστεί τόσα χρόνια να το ρωτάω και τον κύριο Σιδηρόπουλο, τι θα γίνει τελικά με εκείνη την κυκλοφοριακή ρύθμιση που είχαμε ψηφίσει, που είχε εκδεθεί από την περιφέρεια και μάλλον έμεινε σαν σιρτάρι. Δηλαδή παραβιάζουμε απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, πότε θα εφαρμοστεί. Είχατε πει για ένα δημοτικό πρόγραμμα 6 μηνών, να δούμε πώς θα λειτουργήσει το σύστημα. Είχε πει ο κύριος Λαζαρίδης ότι πρέπει να δούμε τότε για το θέμα της μονοδρόμησης, ότι πρέπει να δούμε για την ανάδειξη της οδού, της αρχαίας οδού. Και θέλω να μάθω ποιες ενέργειες έχουν εκεί. Έχει προχωρήσει, έχει μιλήσει με την εμπορία και ο Μήτων, έχει γίνει κάποια μελέτη, σκοτάφτει πουθενά το θέμα, γιατί κλείνει πενταετία και ήταν, θυμάμαι, από τα πρώτα θέματα που περάστηκαν εδώ, με διθύραμους λόγους ότι θα εξυπηρετήσει και θα κάνει. Αλλά αφού είναι για το καλό της πόλης, περιμένω το αποτέλεσμα. Σε συνέχεια αυτό που είπε ο κύριος Δήμαρχος, που έγινε στην ΕΠΕ
θέλω να πω και εγώ κάποια πράγματα, γιατί φαίνεται ότι δεν μπήκαν από λάθο τα μνημεία στο Ιωταμείο. Το μοντέλο τη χώρα για κάποιου είναι η τουριστική Ταϊλάνδη. Και αυτά αποτελούν φαίνεται για κάποιου. Πράγματι, φέρνουμε ένα ψήφισμα προ το Εθνικό Συμβούλιο, το οποίο θα το ανακοινώσω λοιπόν, και παρακαλώ από το Εθνικό Συμβούλιο να διαβαστεί, γιατί ενώ ψηφίστηκε ο νόμος 43-89 του 2016 που εξαιρούσε κάποια ακίνητα από το υπερταμείο και αυτά ήταν αρχαιολογική πόλη και διάφορες περιοχές προστατευόμενες από το Ράμσαρ και Νατούρα, ξαφνικά και εγώ υπηρεσία μια επιτροπή το Ιούνιο του 2017, μια ομάδα που την είχε συγκροτήσει η κυβέρνηση και το Υπουργείο για την προεκλογή των ακινήτων από 39 άτομα, η οποία δεν κατέληξε πουθενά. Τα κριτήρια ήταν να έπρεπε αυτή η ομάδα πώς θα καθιστούνταν καρδιά ήταν αυτά τα κίνητα που ήταν κατάλληλα προς αξιοποίηση. Και ενώ έτσι είχαν τα πράγματα και ενώ έπρεπε αυτή η ομάδα να καταλήξει σε αυτά, τελικά δύο εταιρείες ιδιωτικές, δικαστικές της Εθνικής, μετά από εκλογή από το υπερταμείο, συνέταξαν τη λίστα των 10.119 ακινήτων με αμοιβή 60.000 ευρώ, όπως προκύπτει από την ίδια την τριμηνιαία έκθεση του υπερταμείου, η οποία δημοσιεύτηκε στις 28 Σεπτεμβρίου του 2018. Γι' αυτό σας καλούμε όλους, διαβάζοντας το ψήφισμα, το οποίο έγινε ως εξής. Με τις υπουργικές αποφάσεις φέκει πίτα 23-17, 19 έκτου του 18 και φέκει 23-20, 19 έκτου του 18 δημοσιεύτηκε η λίστα των ακινήτων του δημοσίου και από τις παρακόλουσες του συνετάρα. Αυτό είναι κατόπιν αιτήματος του υπερταμείου AC την 14 έκτου του 18. Η παρακόλουση αυτή των ακινήτων του δημοσίου στην ΕΤΑΡ και ταυτόχρονα στο υπερταμείο σημαίνει παραχώρηση τη δημόσια περιουσία ω υγεία εκπλήρωση των υποχρεώσεων του δημοσίου προστατευτέα για 99 χρόνια, παραχωρώντα του συγχρόνου τη δυνατότητα εκμετάλλευση του και σε περίπτωση αδυναμία εκπλήρωση των δυσβάστακτων μνημονιακών υποχρεώσεων τη χώρα ακόμα και την πώλησή του. Η εξέλιξη αυτή μα βρίσκει αντίδοτο. Αφού πέραν των άλλων μνημονιακών περιποχών στην τοπική αυτοδιοίκηση και στου πολίτε τη χώρα, αφαιρούν και χιλιάδες ζωτικοί χώροι που ήταν σε κρίση των δημοτών, αποκλείοντας ακόμη και την πρόσβαση σε αυτούς με την άναψη εκμετάλλευσή τους. Ως Δημοτικό Συμβούλιο, εκφράζουμε την πλήρη αντίθεσή μας σε αυτή την εκχώρηση και απαιτούμε την στροφή αυτή της μας περιουσίας στις τοπικές κοινωνίες και στους δημότες μας. Δηλαδή, απαιτούμε την επιστροφή των 10.119 ακινήτων του Ελληνικού Δημοσίου, δηλαδή την πάνω από 300 εκατομμύρια τετραγωνικά 26.000 τετραγωνικά μέτρα δομημένης επιφάνειας που ανήκουν στο ελληνικό δημόσιο. Επίσης, απαιτούμε να αποδοθούν στους οικείους δήμους όλα τα ακίνητα τα οποία παραχωρήθηκαν στο υπερταμείο κατά παραβίαση του νόμου του 2016 που προέβλεπε ότι οι περιοχές προστατευόμενες Ραμσάρα, Νατούρα και Αρχαιολογική Χώρη που έπρεπε να εξαιρούνται. Θέλουν να αποδοθούν στους οικείους δήμους όλα τα ακίνητα που είναι περιουσιακά στοιχεία του ευρύτερου δημόσιου τομέα και είναι με γενικά πολιτικά σχέδια ή διατάγματα οικοδομίας προορισμένα για κοινόχρηστη ή κοινοβουλή κρίση. Αυτό το καταθέτουμε προς το Προεδρείο και παρακαλώ για την ψήφισή του από το Δημοτικό Συμβούλιο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Επειδή πάντα κοιτάμε πολλά παράπονα, Βαλαντία, και εγώ κάνε λίγο πίσω από ζητάω δηλαδή για να γίνουν έργα προφορικές πρέπει όμως θέλω να είμαι δίκαιος και πρέπει να πω ένα ευχαριστώ τώρα στο Δημό γιατί έγινε μια γέφυρα σε ένα κρατοπουργείο που ήταν όντως μεγάλο πρόβλημα. Φυσικά δεν τελείωσε ακόμα, θέλουμε κάτι, αλλά θέλουμε λίγο λίγα χαλίγια. Πιστεύω να τελειώσει. Και φυσικά για τη γέφυρα του Ιού Νικολάου. Πάλι ευχαριστώ. Παρόλο που είχα αντιθέσεις για να μην μπουν όλα τα χρήματα της γέφυρας του Αγίου Νικολάου από το Τρίουμφο, δεν περαλιώσα, μπήκανε. Καλό έργο έγινε, εξυπηρετείτε και το χωριό μας, όλα τα χωριά, Φυτιά, Φιλίμακος, Αρκοχώρη, Νάωσα, αλλά και το χωριό μας. Και γι' αυτό ευχαριστώ, θέλω να είμαι δίκαιος.
Λέω κακίες. Τώρα έχουμε ένα πρόβλημα στο σχολείο, στο επάνω σχολείο, με τα σκυλιά. Είναι χαλασμένη η περίφραξη και πάνε τα σκυλιά και την ώρα που βγαίνουν διάλειμμα οι μαθητές έχουν τα σάντουι στα χέρια, ορμάνα για να τα μάθουν. Δεν είναι μεγάλο το κοστολόγιο, από ό,τι υπολόγιο σας έρχεται γύρω στα 50 μέτρα ξύπτα που λέμε και λίγα παλούκια, λίγα πασάγια, γρήγια. Αυτό πρέπει να γίνει νομίζω, γιατί πήγα πάλι στο σχολείο στο... και είδα με τα μάτια μου τα σκυλιά να ορμάνε στα παιδιά πάνω. Περιμένω να γίνει, πιστεύω με τον κύριο Σιντρόπο, μιλήσαμε λίγο και πούμε μερικές λύσεις. Τώρα κάτι πρέπει να γίνει όσον αφορά αυτές τις μεγάλες παραχωρήσεις, τις εθνικές παραχωρήσεις που γίνονται. Να σαμαθήσουμε λέει, κάτι πρέπει να γίνει. Ας κρατήσουμε επιτέλους κάθε για τον εαυτό μας, κάθε για την Ελλάδα. Όλα τα δώσουμε όλα. Για όλο το φίλο. Δύο λόγια για το μεγάλο μας εθνικό θέμα. Για το μεγάλο μας εθνικό θέμα. Όλοι οι μαχητές, όλοι οι μακεδονομάχοι που δώσαν το αίμα τους και την ψυχή τους για να κρατηθεί αυτός ο ευλογημένος τόπος, γιατί ευλογημένος τόπος είναι η Μακεδονία, όπως είπε και ο Ιούνας Δραγούμης, να σώσουμε τη Μακεδονία και η Μακεδονία θα μας σώσει. Όλοι αυτοί ζητάνε δικαίωση. Και δικαίωση είναι μία παλιά. Όχι παραχώρηση το όνομα της μάνας μας, μην με παρεξηγήσει, της μάνας μας στην Μακεδονία. Όχι παραχώρηση. Είναι δικό μας. Ευχαριστώ. Ακούστε το ξέρω.
θέλω να πω για το δημόσιο χώρο κάποια πράγματα. Οι παιδικές ταρές, παράδειγμα, κατασκευάζονται από το Δήμο Βέρειας σε συνεργασία με τοπικούς φορείς και όχι από δημοτικούς σιγούρους ή από γυναίκες δημοτικών σιγούρων. Αυτά τα κατόπιν εργειών μου και τα κατόπιν δικών μου παρεμβάσεων για τα πρώτα θα βαθμίσουν όσο είναι νωρίς. Γεννήσαμε και από τότε πέρα θα γεννήσουμε κάθε μέρα από όλο και περισσότερους εθελοντές. Σε εισαγωγικά, διότι ο εθελοντισμός και ήδη το έχουμε πολλές φορές, μπορεί να σας αφορά το νέο σήμερα και να σας αφορά όλους, ο εθελοντισμός είναι μαραθώνιος και δεν είναι σπριντ. Να εμφανιστούμε σαν κομίτες, να δείξουμε δύο πράγματα να εξαφανιστούμε. Ο εθελοντισμός σημαίνει συνεχή προσπάθεια να βελτιώσουμε τη ζωή και τον χώρο που ζούμε, τη ζωή των δικών μας και τον χώρο που ζούμε και τη δική μας. Επίσης, παγκάκια, κιόσια, οτιδήποτε άλλο τοποθετείτε σε συνεργασία του Δήμου με διάφορους φορείς. Κανονός άλλο. Να το πάρουμε καμπάκι. Ούτε παίρνουμε ένα παγκάκι από μια παιδική χαρά και το πηγαίνουμε σε μια γωνιά με δική μας αυθαίρετη παρέμβαση. Αυτά που λέω είναι πράγματα που γίνονται, που έγιναν και παρακαλώ πολύ να μην ξαναγίνουν γιατί θα βρεθούν προ εκπλήξεων αυτοί που είτε μετακινούν έναν κάδο από μια γειτονιά, τον παίρνουν από μια γειτονιά, τον πάνε στην άλλη γιατί νομίζουν ότι θα πάρουν 5 ψήφους ή 2 ψήφους παραπάνω. Αυτά πρέπει από τώρα όλοι μαζί να τα διαφυλάξουμε, δηλαδή το να μην γίνουν τέτοια πράγματα από εκεί πέρα. Άλλο γκρινιάζει για αυτό, άλλο για εκείνο. Δεν θα μιλήσω για μια λάμπα ή για δύο λάμπες που κάποιοι για κάποιου λόγου κτλ. Έχουν παρέμβει κάποιες δίκες. Δεν είναι εκεί το πρόβλημα. Το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι κατεβάσαμε και κατεβάζουμε στοιχεία από τις κολόνες και παρεμβαίνουμε σε τέτοιου ανθρώπου που κρατάει επικίνδυνο. Μην προχωράμε σε αυτό το πράγμα. Αυτό θα μας βλάψει όλους. Δεν είναι καλό για την εικόνα του Δημοτικού Συμβούλου και του Δημοτικού Συμβουλίου οι τέτοιοι τους παρεμβάσεις μεμονωμένες για θέματα με προσωπικό. Εντάξει. Και ούτε είναι καλό να λέμε όλα δωρεάν, όλοι να έχουν μόνο εργασία, όλα είναι δημόσια κατά, όλα πρέπει να γίνονται χωρίς χρεώσεις, όλα έτσι. Δεν είναι έτσι. Πρέπει να σταματήσουμε και να μπούμε σε μια λογική που πραγματικά θα μας φέρει αυτά στην αυτό. Κύριε Διαμάντη. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Θα ήθελα να ενημερώσω μια πιέση αρχαιών θέση για τους εταιρικούς σταθμούς και να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους πολίτες του Δήμου μας για την εμπιστοσύνη και στέλους που δείξαν στους εταιρικούς σταθμούς. Να ευχαριστήσω τις προϊσταμένες και τις υπεύθυνες που όλο τον Αύγουστο μείναν στα γραφεία με βάρδιες ούτως ώστε να μπορέσουν να βοηθήσουν τους πολίτες της Βέρειας για να κάνουν πιο γρήγορα και πιο ασφαλή τα χαρτιά τους για να βγουν τα παιδάκια στο βάουτσερ. Και να πω ότι για πρώτη φορά στο κομικό πρόσωπο φέτος έγινε μοριοδότηση. Πέρα από τα παιδιά που παρθήκανε με το ΕΣΠΑ με βάουτσερ, τα όσα παιδιά πήγαν με εγγραφές ηλεκτρονικά, πέραν τα στοιχεία τους και απευθείας έβγαινε η μοριοδότηση και περνόταν τα παιδιά. Έτσι δεν θα καταδικήσουμε κανένα παιδί. Ήμασταν από τους λίγους Δήμους που μέσα στο χρονικό περιθώριο που έδωσε η κυβέρνηση μέχρι 31 Ιουλίου του 2018 να είμαστε έτοιμοι στις αδειοδοτήσεις μας. Και εμείς στις 31 Ιουλίου ήμασταν έτοιμοι, πήραμε τις αδειοδοτήσεις άσχετα εάν δόθηκε η παράταση μέχρι τέλος της χρονιάς. Να σας ενημερώσω ότι κλείνοντας η πολυζωή που πολύ καλά έπρεπε να γίνει και να κλείσει, δεν μπορούσαμε να έχουμε τα παιδάκια στο υπόγειο κάποια στιγμή έπρεπε να κλείσει. Αυτή τη στιγμή στους παιδικούς σταθμούς και στους βρετικούς έχουμε 300 παιδιά τα οποία έχουν πάρει βάουτσερ και 113 παιδιά με τροφεία. 300 παιδιά ΕΣΠΑ και 113 παιδιά με τροφεία. 413 παιδιά σύνολο. Έχουμε εδώ πέρα τώρα, είναι λυπηρό και λυπηρό.
αλλά δεν μπορεί να υπάρχει αυτή η προκλητικότητα από τον κύριο Παυλίδη να προκαλεί και να μην μπορώ να απαντήσω. Δεν είναι δυνατόν, διότι εμένα το βήμα μου, κύριε Πρόεδρε, είναι αυτήν η αίθουσα. Ο κύριος Παυλίδης έχει βήμα και το βρίσκει και είναι λαρίστατος και πάει σε εκπομπές και δίνει συνεντεύξεις και πολύ καλά κάνει. Αλλά δεν μπορεί να μας κουνάει το χέρι πάνω στους παιδικούς σταθμούς. Θα θυμίσω εδώ σε αυτή την αίθουσα ότι ο κύριος Παυλίδης στους παλιούς ήθελε να πάρει το σταθμό από την πολυζωή τα παιδάκια, αν θυμάστε καλά εσείς οι παλιοί που ήσασταν εδώ, και να τα πάει στο σταθμό στα Παλατίτσια. Είχαν έρθει οι γονείς εκεί την ημέρα, κύριε Πρόεδρε, εδώ πέρα, και κοντεύσαν να πολιτζάρουν το Δημοτικό Συμβούλιο. Να φύγουν τα παιδιά από την Βέρεια, να πάνε στα Παλατίτσια, αυτά ήταν τα σχέδια του κύριου Παυλίδη. Το προκαλώ, επειδή βγαίνει και λέει ότι σε μία νύχτα πτήσανε ένα νομικό πρόσωπο, 19 νομικά πρόσωπα, τα περιέλαβαμε σε ένα, έκτισε πάνω σε άκυρα, κύριε Πρόεδρε. Και τα προβλήματα βγαίνουν κάθε μέρα. Όταν έχεις ένα ΠΕ οικονομολόγο, δεν τον αφήνεις, κύριε Πρόεδρε, να φύγει από το νομικό πρόσωπο για να βάλεις μία παιδαγωγό υπεύθυνη στο οικονομικό. Κάνει τα βήματα δυνατά να τον κρατήσει. Και όλα τα προβλήματα, αυτό το στήσιμο που σε μια νύχτα βγαίνει και λέει ότι ενσωματώσανε 19 νομικά πρόσωπα, το έπεισε πάνω σε άγρια. Δεν έχω πρόβλημα, κύριε Πρόεδρε, σταματάω εδώ πέρα και θα επανέλθω. Το προκαλώ το βήμα το δικό μου εδώ μέσα. Το προκαλώ σε δημόσιο διάλογο να μα φέρει το τι έγινε επί των ημερών του και το τι έγινε επί των ημερών μας. Θέλει πάνω στον αθλητισμό, θέλει πάνω στους παιδικούς, θέλει πάνω στον βοήθεια στο σπίτι που το διέλυσε. Που το διέλυσε. Ανοιχτό διάλογο εδώ μπροστά σε όλο τον κόσμο, στους πολίτες, στους δημοσιογράφους και να δούμε τι έκανε ο ένας και τι έκανε ο άλλος. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Πολύ χρόνο. Καταρχήν, Χαίρομαι καταρχήν που αποδέχτηκε την πρόταση του κυρίου Μιχαλίδη ο Δήμαρχος. Πολύ σοβαρό το θέμα και τώρα πλέον και εσείς κύριοι συνάδελφοι και εμείς ούτε ενωπή θα είμαστε ούτε φρέσκοι. Θα έχουμε την ευκαιρία οπότε να το κουβεντιάσουμε το θέμα. Συνάδελφος κάνει επιλεκτική μνήμη μου φαίνεται έχει. Επικαλείται έγραφα περιφέρειες κάτω, Λάρισα, Ελασσόνα, περιφέρειες. Γιατί δεν πας στην καθήλυνα αρμόδια υπηρεσία που είναι αποκεντρωμένη εδώ σε εμάς. Τι αποφάνθη για τη συγκεκριμένη απόφαση του ΔΣ. Αυτό θα πάρει. Μην είναι διακόπτης. Μην είναι διακόπτης. Δεν είναι διακόπτης. Μην είναι διακόπτης. Έχει κανάλι, έχει δημοσιογράφου, δεν μας αφορούν. Εντάξει. Λοιπόν, ολοκληρώσει, κύριε Μεσέρα. Λοιπόν, η απόφαση εγκρίθηκε από την αποκεντρωμένη. Τελεία πάρα. Τώρα, πόσο θα έρθει το θέμα, τώρα θα το κουβεντιάσουμε όμορφα και ωραία. Δεν υπάρχει κανένα θέμα. Οπότε θα αναμένουμε τη συλλογή των στοιχείων, θα απαντήσουμε αφού θα έχουμε ανοιχτή. Αυτό ήθελα μόνο να πω. Θα επανέλθουμε όταν θα έρθει το θέμα. Κύριε Μιλόπουλε, λέτε λοιπόν να καταργήσουμε την αναποδοτικότητα στο νερό. Έτσι, που σημαίνει ότι θα πρέπει η ΔΕΑ, κάποια κονδύλια, να χρηματοδοτήσει αυτά που δεν θα εισπράττει. Εγώ ρωτώ, γίνονται κάποια έργα αυτές τις μέρες, εκεί στον χώρο που είναι το ΕΠΑ.
θα γίνουν όλα αυτά. Προς όφελος του κόσμου είναι όλα αυτά. Με τι θα γίνουν όλα αυτά. Αντιεκδικήσετε την κατάργηση των αποτελεσμάτων. Εξή αυτό ήθελα. Κύριε Μελιόπουλε, σε αυτό λοιπόν σας απαντάω. Ποιος θα χρηματοδοτήσει όλα αυτά την καρέα της καθημερινότητας. Έτσι. Και να ακούσω λίγο τον κύριο Κουτήρη. Κύριε Κουτήρη, αυτό που έγινε, τουλάχιστον όπως με ενημέρωσε ο κύριος Σιδηρόπουλος, αυτό που έγινε ήταν διαπραγμάτευση. Δηλαδή, κλείθηκαν κάποιοι εργολάβοι και από όσο γνωρίζω, αυτοί που κλείθηκαν πρώτοι είπαν ότι δεν μπορούμε να κατασκευάσουμε ότι έχουμε αυτά τα χρήματα και κατόπιν έγινε διαπραγμάτευση με άλλους. Έτσι. Και μετά από διαπραγμάτευση, λοιπόν, προκύπτει ένα αποτέλεσμα. Το οποίο τελικά δεν προέκυψε γιατί, όσο ακούσε ενημερώθηκα, η Οικονομική Επιτροπή για άλλους θετικούς λόγους δεν ενέκρινε το